come, came, come. Become, became, become. Overcome, overcame, overcome. Run, ran, run. Sell, sold, sold. Tell, told, told. Τώρα ακολουθεί μια ομάδα ρημάτων, τα οποία είναι και στους τρεις τύπους ίδια. Δηλαδή και το απαρέμφατο και ο αόριστος απλός, infinitive, past simple και η μετοχή αόριστου, past participle, είναι ακριβώς η ίδια λέξη και στην ορθογραφία και φυσικά και όπως το προφέρουμε. Ξεκινάμε με το bet και φυσικά είναι bet, bet. Bid, bid, bid. Broadcast, broadcast, broadcast. Burst, burst, burst. Cost, cost, cost. Cut, cut, cut. Hit, hit, hit. Hurt, hurt, hurt. Neat, neat, neat. Let, let, let. Put, put, put.
read, red, red. Rid, rid, read. Set, set, set. Shut, shut, shut. Slit, slit, slit. Spit, spit, spit. Θέλω εδώ να πω κάτι για το ρήμα spit, με τη σημασία του φτύνω όμως, γιατί έχει και άλλη σημασία, και εκεί είναι ομαλό, δηλαδή γράφεται spitted ο αόριστος όπλος και η μετοχή αορίστου, όπως τα ομαλά ρήματα. Όταν λοιπόν σημαίνει φτύνω, στην Αμερική συνηθίζεται να έχει τον ίδιο τύπο, δηλαδή spit, spit, spit. Και στο απαρέμφατο και στον απλό αόριστο και στη μετοχή αορίστου. Κάποιες φορές όμως στη Βρετανία υπάρχει και ο τύπος spat με A και λέμε spit, spat, spat. Απλά δεν είναι τόσο συνηθισμένο όσο το spit, να είναι το ίδιο και στα τρία και στους τρεις τύπους. Split, split, split. Όπως το banana split. Spread, spread, spread. Thrust, thrust, thrust. Πάμε τέλος και στο τεστάκι μας. Σας δίνω ένα ρήμα και 5 δευτερόλεπτα για να βρείτε τον past simple, τον αόριστο τον απλό και τη μετοχή αορίστου past participle.
Σας δίνω λοιπόν το overcome και 5 δευτερόλεπτα. Overcome, overcame, overcome. Sell και 5 δευτερόλεπτα. Sell, sold, sold. Burst και 5 δευτερόλεπτα. Burst, burst, burst. Αυτό είναι από τα εύκολα γιατί είναι ο ίδιος τύπος. Είναι μάλλον το ίδιο ρήμα και στους 3 τύπους. Spread και 5 δευτερόλεπτα. Το ίδιο και εδώ. Spread, spread, spread. Μετά έχουμε το hurt, 5 δευτερόλεπτα. Hurt, hurt, hurt. Και τέλος έχουμε το run και 5 δευτερόλεπτα. Όχι για να τρέξετε, για να βρείτε τους τύπους. Προσέξτε, εδώ υπάρχει μια μικρή διαφορά. Και λέμε run, run με A και run πάλι με U. Πάμε τώρα στο δεύτερο τεστάκι μας. Λοιπόν, σας δίνω το bet, στοιχηματίζω, και 5 δευτερόλεπτα. Είναι το ίδιο σε όλους τους τύπους. Bet, bet, bet. Μετά σας δίνω το spit. Αυτό είναι λίγο ιδιαίτερο ρήμα. Μπορούμε να πούμε λοιπόν spit, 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 που συνηθίζεται πάρα πολύ στα αμερικάνικα, αγγλικά, και υπάρχει και ο τύπος spit, spat, spat, που είναι πιο σπάνιος και ίσως να το δείτε σε βρετανικά κείμενα. Μετά έχουμε το ρήμα become. Και φυσικά λέμε become, became, become. Και τέλος, όχι, δεν είναι το τέλος, γιατί έχουμε άλλο ένα. Λοιπόν, μετά έχουμε το ρήμα shut και 5 δευτερόλεπτα βέβαια. Και είναι το ίδιο. Shut, shut, shut. Και τέλος, έχουμε το ρήμα coast. Ίσως δεν έπρεπε καν να δώσω 5 δευτερόλεπτα, γιατί τα περισσότερα ανήκουν σε αυτή την ομάδα όπου είναι ο ίδιος τύπος. Οπότε και εδώ έχουμε coast, coast και coast πάλι. Αυτή νομίζω πιστεύω ότι ήταν η πιο εύκολη ομάδα από όλες, αρκεί να θυμάσαι το παρέμφατο.